Γεια σας. Πέτε γεια ρε. Γεια. Γεια. Όχι από παιχνίδι κιόλας, εντάξει. Κάνουμε πεντάκι. Μπήκες με την άλλη ρε. Τι! Να κάνεις επίδειξη στους άλλους. Ότι είναι τόσο καλός. Ναι, άμα δεν μπορώ να Ναι. έχω όμως δύο, δεν μπορώ να έχω δύο. Δεν μπορώ να έχω δύο, αλήθεια. Γιατί δεν μπορώ να έχω δύο γιατί σημαδεύει τον άλλο να με βαράει, τι να κάνω. Βλάκα γίνει κάμπερ, πώς θα το πω. Και εμείς καμπεριάζουμε κάποιες φορές. Άμα είναι πολύ δύσκολο. I'm low with the coco. Το boost πήγε. Posting club. Κολοτερορίτα. Μπουμ. No Harlem Shake. Όπα, Gangnam Steam. Έλα ρε μαλάκα, πώς θα σε έδωγα την άλλη φορά. Μαλάκα, πώς θα σε έδωγα. Έλα ρε. What the fuck. Εσύ πας με τον άλλο μαλάκα, αυτό μου αρέσει. Εσύ πας με τον άλλον. Πώς τι λέει. Poison Club. Boom. Έλα. Αμαλάκα, άμα ξαναβαρέ, άμα είσαι και με σημαδεύεις, ας με Δεν σε σημαδεύω. Μα δεν Βασικά μπορώ. ήταν να σε βαρέσω, αλλά δεν μπόρεσα. Μη βαράτε ρε γαμό, θέλω να σκοτώσω τον Χρήστο τώρα. Έχω απορροθεί με τον Χρήστο. Άντε γεια. Κόλλησε το PC. Κόλλησε, αυτά λέμε τώρα, κόλλησε το PC, ή απλώς δεν ξέρουμε να παίζουμε. Κάσε, έπαιξα με 17 FPS. Τραβάω κι εγώ τώρα αυτή τη στιγμή. Ω, καλά, είσαι τρελός. Πώς να πεις εσένα. Αυτό τραβάω εγώ, τι μου λες τώρα. Ω, καμπέρι. Να πάλι μου. Δεν βρίζουμε. Σε δικό μου βίντεο. Σε δικό σου βρίζει. Το βρίζει και... Ραταπούι. Κοκατούς. Fuck. Bitch. Πώς το κάνει αυτό. Ρε Κρίστα, πώς το κάνεις αυτό. Κοίτα πάνω και στόχευε. Σκύφτο Α. Ναι. Πήγε κι άλλος, έλα με ένα λεμόν. Δεν θέλω να με τον άλλον, αλήθεια. Ή κάποιος να έρθει από εδώ, αλήθεια. Σκύψε Ένα- το. Shake it up. Shake it up, shake it up, shake it up. Πάρτα, bitch, πάρτα. Μαλάκα Χρήστο. Εγώ σε χώριο μου νούμπο. Τα λες να μην βρίζουμε βρε Ταλιμπάν. Ναι, μπορεί να το κόψω όμως. Κόψτε. Το τι κάνω ξαναρχίσω. Ωραία, δεν θα παίξουμε ματσάιν, θα παίξουμε κάτι άλλο. Γιατί μας... Έλα εδώ ρε βρε Ταλιμπάν, σε κάνω κι εγώ ένα Μαλάκα, kill μου παίρνει streak. τηλέφωνο, κάτσε κάπου. Μου κόψε το βίντεο τώρα γαμό. Και όλοι Γαμό. μαύρε. Ωραία, το Sudney Έγινε σπάι. Μαλάκα. Sudney Sleeper, το σχένω με αυτό το αειδιαστικό όπλο. Μαλάκα. Παπαντής της τυραννίας. Έλα κάπου μένα. Γιατί αλλιώς θα σας φάει. Παλιό καμπερουλάς. Τώρα το αφήσεις και εσύ. Πεθάνεις. Τσι. Είδες, η Ultra Pro. Παιδιά, sorry που βλέπετε αυτά που γράφω στον MLG, αλλά μην τα βλέπετε, μην τα ακούτε. Μην τα βλέπω. Τι λέει. Άμα σε Ο άλλος- πάρει άμα σε πάρει λεμόν, Λάζεις τι Sleeper είχε. άμα σε σηκώσει λεμόν πάει με το σηκώσεις. Ο Γιώργος, γιατί, Ωραία μαλάκα, το γιατί με πήρε και με έπριζε τώρα. Γιατί το βάζουμε στο βίντεο, εγώ δεν γουστάρω να το βάλω. Στο λέω. Δεν γουστάρω. Γιατί την άλλη φορά έπεισε. Δεν το πάω τότε παίζω. σε είπε δηλαδή. Ό,τι γουστάρει με είπε. Μου το ρωτήσω να μου. Νουψ. Kill dick. Και ο άλλος χιλάρι να μου λέει σοβαρά. Ποιος με χιλάρει. Φύγε, δεν θέλω να με χιλάρει πούστη. Πως θα χάρει μονόπο. Ναι, πού. Μην βαρέσει τον Αργύρι, γιατί αν τον βαρέσει δεν βιάζει ο Αργύρης. Ρεϊτζάρι άγρια. Πούστη, γιατί το πατάω γάμο το. Κόβει βίντεο αυτό.
Το πατάς. Ναι, πόση ώρα έκανα βίντεο, αλήθεια. Πες το, να ξέρω. Πόση ώρα έκανα. Πόσο δεν ξέρεις. Να δω ρε, κάμπερ. Θα παλέψω με Classic τώρα. Γιατί είμαι νομπάς γι' αυτό και θέλω να σας πάω λάγανε τώρα. Γιατί τώρα Classic είναι πιο δυνατό. Πού τον εφάω δεν μπορεί. Έλα! Σίγουρα μωρέ. Σκάουτ είναι ρε μαλάκα, δεν μπορώ να τον προλάβω. Αν μου παράσεις την κολοπρέτσα σου. Ω, Classic μαλάκα, τώρα είμαι στο. Θα τσούξει. Μαλάκα τους έπρεπε να σημαδέψω ρε μαλάκα. πού να συναντέψουμε αυτό το παπάρι. Μαλακία είναι μαλακία αναρκία. Έτσι λέει. Έτσι έλεγε. Pakistanoz φίλε. Το έχεις δίκιο Χρήστος. Μπουμ! Έχεις μια πρέζα στον εγκέφαλο, μου στα μελίγια. Έχει βγει. Αυτή η δίχως πρέτζο. Πρέτζα! Αναρχία πρέτζα! Μαλάκα, μες στη μέση ο γαμμέζο Μιχαήλ, πώς λέγεται αυτός. Μιχάλη λέγεται. Μιχαήλ, δεν ξέρω ποιος Μιχαήλ. Μιχαήλ Μπόιτζεν. Μιχαήλ Ω Μπόιτζεν. μαλάκα, τι χάνει το άτομο. Μαλάκα έχει πάρει τζαμ. Τζαράτε. Βαράτε kit. Airshot. Βαράτε τύμπανα. Παιδιά. Έλα ρε προς θα πει τώρα, θα μπει ο τέτοιος τώρα γαμώτο. Ο MLG, ο MLG. Δεν θέλω τώρα. Fuck. Δεν θέλω ρε πούστη. Χρήστος, εσύ πάλι με τον τέμο μου ανεγώ με σνάιπερ με σνάιπερ, τέλος. Έκανες connect. Rachel. Πάρτα μόρι. Εγώ μόνος μου δεν κάθομαι ποτέ. Εγώ να βαράσω τον κόλλο σου κάτω. Έλα ρε μαλάκα, σε βάρισα πρώτος άμα. Σο άσχετος. Άι που χάρτα. Χάρτα, πάρτα. Τσιπούκι. I'm in love with the go-go's go. I'm in love with εσένα, βασικά ξέρω εγώ, I'm in love with your mom, ξέρω εγώ. I'm in love with the... Πότι ισότε ρε μαλάκα, ποιο νουμπάς δεν Hello! υπάρχει. Μαλάκα, άμα ξαναβαρέσεις... Εντάξει. Ξαναβαρέστε σε δίρο. Τζα. Θα σου κάνω bullying, ξέρω εγώ. Εγώ όμως θα σου κάνω κάτι πιο ωραίο. Trick stab. Αυτό που δεν μπορείς να κάνεις εσύ. Θα κάνω trick stab. Θα κάνω trick Κάνω stab. break stop και back stop. Θα κάνουμε Ωραία. push-ups. Θα κάνουμε push-ups. Να Ούτε κάνουμε... trigger. Να κάνουμε AC. Μαλάκα, σπάτε κόκαλα ανθρώπινες. Αν είσαι να βάλεις αυτός ο πούς εδώ. Μπου! Dead. Αλλά δεν είσαι, έχεις βάλεις den trigger. Όλοι το ξέρουμε. Εγώ ή ο Chris Deme. Γεια σας, κλείνουμε πάλι σήμερα ένα αγαπημένο βίντεο. Ούτε για τον Μπούτσο τους ή άλλους, γιατί την καργή για τον Μπούτσο είναι. Έτσι δεν το έχω κλείσει ακόμα το βίντεο και ακόμα βρίζεις. Μπράβο σου. Μπράβο. Τα τελευταία λεπτά πρέπει με κάποιο ηλίθιο τρόπο να τα κόψω. Υπάρχει shortcut. Α, έτσι κι αλλιώς ξέρουν το κλείνω το βίντεο. Γιατί είσαι όλοι και οι δύο ίδιοι. Τι φάτσα έχετε. Όχι. Άμα το δείτε καλύτερα έχετε το ίδιο και μπερδεύομαι. Καμία σχέση. Ο ένας σπιτάκι από την άλλη και άλλος από εδώ. Fuck yeah. Sama name. Sama motherfucking gay. Gay. Sama. Α, πού είσαι από μπούστης. Α, το μπούστι. Γεια σας, κλείνουμε το βίντεο. Bye bye Wi-Fi. Bye bye. Μην κάνετε